Γεια σας φίλοι και φίλες του YouTube, συνεχίζουμε το Final Fantasy. Ας έρθουμε εδώ στο Βουάκα. It's an ancient custom. People leaving the island pray here for a safe trip. Chapu didn't pray that day. Said he'd miss his boat. Ας πατήσουμε εδώ το πρώτο. Ωραία, έκανε την προσευχή. That should do it. Και τώρα προχωράμε. Θα κάνει 2 φορές επίθεση, αλλά θα το ρισκάρω. Είχε ορόσημα. That's enough. What's with that guy? Himari Ronso, of the Ronso tribe. He's learned the fiend's way of fighting. That's not what I meant. He's another Yuna's guardians. Huh? Sometimes we don't understand him either. Kumari doesn't talk much anyway. But he has protected me since I was a child. Huh. Να δούμε το σπάθι που πήραμε, παιδιά. Μάλιστα. Καλώς. Αυτό που έχω προς το παρόν καλό είναι. Συνεχίζουμε εδώ στο μονοπάτι και προχωράμε κανονικά. Your department, right? True. But, why don't we let our summoner show us what she's made of? The first real battle. Let's see some style. Show us what your training has taught you, Yuna. Okay. Μισό λεπτό, παιδιά, να πιω ένα νερό.
Λοιπόν, συνεχίζουμε. Θα διαλέξω τη δεύτερη ικανότητα. Καμιά φορά μπορεί να τύχει να ξανακάνω πάλι επίθεση. Α, ωραία. Πόσο ζωή έχει? 662. Πολύ ωραία. Μέχρι στιγμής όλα φαίνονται καλά. Κάνουμε κανονικό attack, δηλαδή κανονική επίρρηση 70, άρα πάνω από 71-72, φυσικά παραπάνω θα χτυπήσει το δόλεπτον και θα είμαστε εντάξει, μόνο 110, ωραία. Πρώτη μάχη μπορώ να πω πήγε καλά. Για να δω, γιατί Λουλού πρέπει να είναι. Για να δω. Α, δεν λέει. Δεν είναι καλό αντικείμενο. Another one of those. No problem. Leave this one to me, huh? Say good night, Birdie. Ωραία. Dark Attack, δηλαδή σκοτεινή επίθεση. Δηλαδή για 3 γύρους, μάλλον το τυφλώνει για 3 γύρους. Ωραία. Πολύ ωραία. Ό,τι και να κάνουμε δεν έχει σημασία, αν είναι φωτιά, πάγος, κεραυνός, νερό. Ας τους βάλουμε όλους. Συνήθως εγώ βάζω όλους τους παίκτες ώστε να δυναμώνουν όλοι μαζί και έτσι αν σε κάποια μάχη με δυσκολέψει να έχω κάποιον να κάνω την αλλαγή, να βάλω δηλαδή έναν άλλον παίκτη. Μέχρι να δω και τη στρατηγική, μέχρι να δω και τι άλλο μπορώ να κάνω. Το overdrive του Valakon είναι έτοιμο. Θα το χρειαστώ εννοείται πολύ μετά, γι' αυτό το περνάω. 576. Καλά πήγε.
Idols 3. Κάτι πήρα για το Quack, αλλά πιστεύω δεν είναι καλό. Αρχή είναι, τι περιμένεις. Σας είχα μιλήσει γι' αυτό σε κάποιο βίντεο. Λοιπόν, για να δω πού πρέπει να πάμε κιόλας. Πρέπει να πάμε στο σωστό. Για να δω. Εδώ είσαι. Δηλαδή, για να δούμε. Πες 1, εδώ 2, 3. Μέχρι εδώ θα έρθω. 3, 4. Άρα θέλω 5. Άλλα 2 θέλω. Ας ανεβάσουμε λίγο τη Γιούνα να δω. Τι είναι. Ενδιαφέρον. Αυτό. Όχι, δεν πάει από το Γιούνα. Εδώ, έχει κλειδί εδώ. Δεν γίνεται. Εδώ πρέπει να έρθω. Κατάλαβα. Εντάξει. Πρέπει καλό είναι να βλέπετε πού θα πάτε με τις σφαίρες. Θέλει λίγο προσοχή. Για να δούμε. Ωραία. Ας εξετώσω πρώτα το ένα. Αυτό. Και αυτό. Ας φέρω τη Γιούνα εδώ. Έτσι για την πλάκα μου. Ναι, εντάξει, το ξέρουμε. Επίτηδες το έκανα. Μπορώ να πω πήγε καλά. Τι με έδωσε για το mana, το power, το speed. Δηλαδή με έδωσε για το MP, το DK, τη δύναμη, την γρηγοράδα. Ήταν καλό. Ακολουθούμε την κόκκινο βέλος. Ωραία. Ωραία. Λοιπόν παιδιά, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.